Τα χρόνια της κατοχής η Ιταλία ερχόταν από την Ελασσόνα και έπαιρναν τρόφιμα είτε με τη βία είτε ξέρεις, γινόταν με θέληση από κάποιον. τότε, ξέρεις τι κάνανε. Αυτοί που φύγανε, που ήταν η Αθήνα, οι Αθηναίοι και εδώ όλοι, με το 41, αυτό γινόταν το 41 που ερχόταν η Ιταλία εδώ πέρα. Ερχότανε, σε χτυπούσαν, κοιτούσαν να βρουν, πού να βρουν. Με τους Ιταλούς όμως ήταν και από αυτοί οι Λεωνάρες, αυτοί οι μπαουτσίδες. Ήταν και αυτοί. Πόσο εμείς παραχώσαμε τα στάρια μας, στον μπαχτσέ, στον τοίχο, δηλαδή, τα κρύβαμε. Ναι, τα κρύβαμε, να μην μας τα πάρουν. Τα παράθυρα κλειστά. Γιατί ερχόταν οι Αθηναίοι όλοι, σχεδόν η πλατεία εδώ μέσα, άμα βλέπεις, για ένα κομμάτι ψωμί, σε έδωνε ένα κουστούμι. Πώς το λένε. Ναι. Τι είχαν, δεν είχαν να φάνε. Δεν μπορούσε να κάνεις ψωμί να φας στο φούρνο, γιατί άμα αναβες στο φούρνο, θα τσιβόταν εκεί πέρα. Και υποχρεωτικά τους δώσαν τους να φάνε. Ναι. Εμείς άλλοι δυστυχούσαν. Δυστυχούσαν γιατί δεν μας άφηναν να φάμε. Δεν τρώγαν, γι' αυτό λέγαν το 41 με την πείνα. Ξέρεις, ήρθε σε σημείο να πω τη μαμά μου ξύσε το σκαφίδι και να φάω. Ναι. Γιατί φοβόταν, όχι δεν είχαν, ήταν κρυμμένα. Είχαν κρυμμένα, να μην μας τα πάρουν. Και δυστυχώς όμως πάλι αυτοί που κάνανε κοιτούσανε. Πού να βρουν, να τα πούν, να τα πάρουν. Κοιτάτε. Έψαχναν παντού δηλαδή. Ναι, παντού. Δεν σ' άφηναν στο σπίτι, κάνανε πάνω κάτω, να ψάχνουν να βρουν, να τα πάρουν. Τα παίρνανε. Και αυτοί τα φτιάναν, όλα αυτά τα φτιάναν, αυτοί οι παουτσίδες και αυτή την Αθήνα που ερχόταν ο κόσμος μυστικός. Πόσο δεν είχαν αυτά, τι να φάνε. Για πέρα. Όταν σε λέω εγώ, πάρε το κοστούμι αυτό το δικό μου, καινούργιο κοστούμι, πρέπει να το φορέσω και σε δώσω ένα κομμάτι ψωμί. Τι έπρεπε να κάνεις. Μπορούσα εγώ να ζήσω με ένα κομμάτι ψωμί. Όχι. Δυστυχώς όμως τα τραβήξανε και αυτά. Τα τραβήξανε και αυτά. Και με αυτό που σου λέω, πήραμε από εδώ, πήγαμε στο Χαλιμάν που λέμε, η Γεωργία το ξέρει, μετασταθήκαμε εκεί πέρα, πάλι εκεί πέρα ήμασταν. Έρχεται ο φρούραρχος, ο στρατός, εκεί πέρα. Και είχαν κάτι σαν καθρέφτης, ξέρω πώς ήταν, και το βάζαν στο νερό και έβλεπες όλους εδώ γύρω-γύρω που ήταν κρυμμένοι, που δεν ήταν κρυμμένοι. Εμείς με τον παπά αυτόν που σου λέω, που τραυματίστηκε με μένα, κάναμε μνημόσυνα αυτούς που σκοτωθήκανε και κάτω διαβάζαμε. Και έρχονται ένας παππούς, ο παππούς τους έλειξε, δεν το ξέρεις, του Κώστα της Βασιλικής του Μπαμπού να σου πω. Κάναμε λειτουργία στα πλατάνια κάτω. Με τον παπά αυτόν που πέθανε ο δικός μας, αυτόν που τραυματίσανε. Ήρθε εκεί πέρα, λέει στη μαμά μου, λέω κρασί, να κάνει νάμα για τη μετάδοση. Και θα λειτουργήσουμε. Και εκεί που λειτουργούσαμε, ήμουν μαζί με τον παπά εγώ και ο παπάς και αυτός ο παππούς. Και ήταν κάτι γυναίκες εκεί πέρα μαζί, γιατί είπαν οι Γερμανοί έρχονται πάλι. Μόλις ήρθαν και είχαν στο ύψωμα πάνω, αν εγκαθόταν στο ύψωμα πάνω, ήρθαν να κάνουν όλους να τους φάνε. Τους σκοτώνουν όλους. Ήρθαν, κάνανε εγκατάσταση, έκανε εκεί πέρα, μετά κατεβήκαν κάτω. Έρχεται ο φρούρος, σκουνάς εμάς. Ο παπάς είναι γυμμένος στα ιερατικά του, λειτουργάει, Εγώ να βοηθάει τον παππού και ο παππούς αυτός εκεί πέρα. Ψάλτης έφυγε. Και ο ψάλτης έφυγε. Είμαστε τρία άτομα. Κατέβηκε εκεί πέρα, είδε, έκανε το σταυρό του φρούρος, είδε τα μνημόσυνα που ήταν στη σειρά, τα μνημόσυνα που κάνανε, που σκοτώσαν αυτούς εδώ. Λέει, τον παππού, έλα εδώ. Πήγε ο παππούς εκεί πέρα, τον λέει, πού είναι ο κόσμος εδώ πέρα, πού πήγανε αυτοί εδώ πέρα. Λέει ο παππούς, ήτανε, όχι δεν ήταν κόσμο. Άκουσανε τον λέει, τον είπαμε στην αλήθεια. Άκουσαν που ήρθανε, που δεθήκανε, γιατί κάνανε. Φύγανε. Ναι, φύγανε, γιατί γίνηκαν τα θύματα αυτά εδώ και φύγανε. Του λέει, να πας να τους φωνάξεις να έρθουν. Γιατί πέρασε ο στρατός και από εδώ και πάνε και από το Φλάμπουρο. Από εκεί γυρίσαν. Θα τους πιάσουν όλους τους δικούς μας, τους έπιαναν. Λέει, κοίταξε που είναι κρυμμένοι. Τους βλέπεις, τους έβλεπες όλους πως ήταν κρυμμένοι κάτω από τα δέντρα, κάτω από τα πλατάνια. Να τους πεις να ήρθανε ο κόσμος. Δεν πείραξαν κανέναν τότε. Μόνο είπε ο φρόρος,
να σηκωθείτε, να φύγετε, να πάτε στο χωριό. Γιατί λέει, μετά εμείς θα φύγουμε, λέει, τον είπε ο Φρόντος. Αλλά εδώ, το χωριό αυτό, θα πάρει δυστυχία. Σαν τι δυστυχία. Όλη η νεολαία θα φύγει. Θα πεθάνει ο κόσμος. Να έρθετε να πάτε στο χωριό. Αλλά η δική μας. Γιατί η σκόνη αυτή από τα πλατάνια, να πνέω. Το νερό που πίναμε, από εδώ πάρε, όχι από το χωριό έτσι. Οικογένειες από εδώ και από εκεί. Με συγχωρείς, πού κατουρούσανε. Το νερό αυτό που πει, στο ποτάμι. Εμείς κάτω έπιναμε το νερό. Ναι. Χωρίς να ξέρω τι είναι, το έπιναμε το νερό. Τι να κάνεις. Και μας τράβησαν εκεί πέρα. Ύστερα εφόσον είπε αυτός έτσι, οι Γερμανοί από εκεί και πέρα να σκοτώσαν, δεν σκοτώσαν.